Ποιος είναι ο μεγαλύτερος πλούτος που έχετε? Ο μεγαλύτερος πλούτος που έχουμε είναι το Κοπίτι Πίτα, τμήμα κινηματογράφου Σταυρούπολη. Του χρόνου το Κοπίτι Πίτα, τμήμα κινηματογράφου. Να έρθετε όλοι. Θα έχουμε λαντρή πίτα για όλους. Και πολλά happenings. Το Κοπίτι Πίτα, το Σταυρούπολη, τμήμα... Άντε για του χρόνου το κοπίτι πίτα φάγαμε. Το Κοπίτι Πίτα Σταυρούπολη. Να δούμε το φλουρί που έχει. Το καλύτερο Κοπίτι Πίτα, το κόσμο. Το μεγαλύτερο πλούτο μου. Το μεγαλύτερο... Το βρήκε! Το βρήκε! Ωραία το φλουρί! Βρήκε το Κοπίτι Πίτα! Το κοπίτι πίτα το Μαρούσι. Το Μαρούσι και το τμήμα κινηματογράφου. Να το φλουρί. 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 Χρόνια πολλά. Άντε και το χρόνο το κοπίτι πίτα Το χρόνο να πείτε όλοι του χρόνου. Το Κοπίτι Πίτα, τμήμα κινηματογράφου. Με πολλά events. Με πολλά events και πολλά happenings.